στο κομπάνι. Λίγα μας. 42 βαθμούς εμείς. Ό,τι κάτσε. Εγώ πετάω μία κάθε 15 μέρες όπως το κάνω. Αλλά είναι για τόσο που πετάω. Ο Γιάννης έρχεται πρώτη φορά. Δεν χρειάζεται, το Λορέτζο θα πάρει με τους δύο κόψους και τους τελείωσε. Δεν χρειάζεται. Τι κάνει τα βλέπει τα καλώδια? Πέρα. Όχι, είναι πολύ μακριά τα καλώδια. Τους πυλώνες. Καμία σχέση. Πίσω από το νερό. Φέρεις link για να χάσει. Ωραία το φέρει, άμα το κρατήσεις. Τώρα κάτι έλα εδώ, ναι. Κράτα το τώρα, άμα το κρατήσεις. Άμα το κρατήσεις. Έλα, Ωραίο. όχι ρε. Έλα. Τι έκανε τώρα, Ρώμα?